Τι έχουμε, Έκτορα. Μπέλα. Αού, χασμουρί το έχουμε. Τζίνα. Τι είναι, παιδί μου? Τι είναι το παιδάκι μου? Όχι, μωρέ, γλιάζεσαι. Καλά κάνεις. Όπως βλέπετε είμαστε. Κοίτα εδώ, κοίτα. Κοιμάσαι, Έκτορα. Τι κάνεις, αγόρι μου? Έλα. Έχουμε εδώ πέρα το κατάλευκο τοπίο. Είναι μια χερέ, πιστεύω. Μπέλα. Σ' αρέσει? Μπέλα. Τι κάνεις? Ρε Μπέλα, τι κάνεις? Τρύπα στο χιόνι. Όλος εδώ πέρα τι κάνει? Ακροβατικά κάνεις. Τι γίνεται? Τι έχουμε? Γιατί φτερνίζεσαι? Τι? Συναχωμένα είσαστε? Τι είναι, ρε? Μπέλα. Μπελούτσι. Μπελούτσι. Μπέλα. Θα τρέξεις λίγο να δείξεις εκεί πέρα τον κόσμο το πώς είμαστε, το τι κάνουμε. Άνα, γεια σου. Για τρέξε λίγο να σε δούμε. Κοίτα εδώ. Εδώ κοίτα ένα μαϊμούνιο. Βρε. Ψου και ψου. Είναι η δεύτερη μέρα με το χιόνι. Όπως βλέπετε αρχίζει και λιώνει. Κοίτα εδώ πάλι. Τι κάνεις γιατί φλεξάρεις, Έκτορα? Ρε φλέξερ, τι κάνεις? Κοίτα εδώ, μαδιαγμένος είσαι. Μπέλα, έλα λίγο ρε Μπέλα. Ένας, μαϊμούνιο. Κάτω. Μπράβο, πάντα γελιά. Έλα εδώ ρε, μητόγκα. Δείτε εδώ μια μητόγκα, αυτή τη μητόγκα πώς να μην τη ζουλάω. Δεν μπορώ, θα τρελαθώ. Έλα εδώ και εσύ ρε σάτανα, έλα εδώ. Έκτορα, έλα εδώ. Έκτορα, έλα αγόρι μου. Έλα. Με βγάζει πάνω εδώ γιατί θα σε πάω στο κεφάλι, να ξέρεις. Ωραία, χιονάκι όμορφο. Πάμε λίγο να δούμε και πιο πέρα. Μισό λεπτό γιατί σας έχω λίγο σε εργρήγορση που λένε. Το καταλαβαίνω. Όπα. Τι έχουμε εδώ πέρα? Εντάξει, το βουνό δεν ξέρω γιατί έχει λιώσει. Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει είναι οι επόμενες ημέρες που γίνονται όλα σκατά. Και γίνονται σκατά γιατί αρχίζουν και λιώνουν όλα. Η Μπέλα δεν καταλαβαίνει τίποτα, μουσικέμα όλη μέρα. Ναι, μην μου κόνεσαι εμένα την ουρά. Άιντε, κοντούλα λεμονιά. Κοίτα εδώ. Τι είναι μπαρε, αρκούδι. Εμένα, παιδιά, αυτό δεν μου αρέσει. Ωραίο το χιόνι δεν λέω. Αλλά μετά έχουμε, δείτε εδώ. Όπα, νταγκλές, πάμε λίγο νταγκλά. Τζινάκι, παιδί μου, παιδί μου. Δεν θα πεις κάτι του κόσμου? Μάνα, ήρεμα ρε. Τι πάθαμε εδώ πέρα? Έχουμε, όπα. Τι φου και φου μαντσού. Τζίνα, τα βλέπεις τα βλαμμένα? Γι' αυτό εσείς εδώ πέρα πάνω, ήρεμα. Μωρέ. Παιδάκι μου, νινούκα μου. Κάτσε, γιατί έχεις αυτά τις τζιβάνες να πούμε. Τι είναι αυτά ρε Τζίνα? Παιδάκι μου. Μωρέ. Το πνίξω το παιδί μου, το παιδάκι μου. Κάτσε λίγο ρε παιδί μου, λίγο να... Λοιπόν, γενικά έτσι είμαστε εδώ πέρα, παιδάκια. Αρχίζουν βασικά, λιώνουν τα πράγματα και εντάξει, έχουμε πράγμα εδώ. Υπάρχει χαίρετε, υπάρχει υλικό. Τα λέμε. Έλα Έκτορα, πες ένα γεια.